10. Οι αλλαγές που επέρχονται στα κέντρα όταν λαμβάνει χώρα ο θάνατος του φυσικού σώματος δεν έχουν ποτέ ως τώρα παρατηρηθεί ή καταγραφεί. Όμως είναι σαφώς ορατές στον οφθαλμό του μοιημένου και αποδεικνύονται πολύ ενδιαφέρουσες και κατατοπιστικές. Η αναγνώριση της κατάστασης των κέντρων επιτρέπει στον μοιημένο να γνωρίζει, κατά τη διαδικασία της χορήγησης θεραπείας, κατά πόσο επιτρέπεται ή όχι η φυσική θεραπεία του σώματος. Μπορεί να δει αν η αρχή της θέλησης για αφαίρεση, στην οποία αναφέρθηκα, είναι ενεργώς παρούσα ή όχι. Την ίδια διαδικασία μπορούμε να τη δούμε να λαμβάνει χώρα σε οργανώσεις και σε πολιτισμούς στους οποίους καταστρέφεται η όψη της μορφής για να μπορέσει να αφαιρεθεί η ζωή και να δομήσει πάλι αργότερα για λογαριασμό της μία πιο επαρκή μορφή. Είναι η ίδια στις μεγάλες διαδικασίες της μοίησης, οι οποίες δεν είναι μόνο διαδικασίες διεύρυνσης της συνείδησης, αλλά είναι ριζωμένες στο θάνατο ή στη διαδικασία αφαίρεσης που οδηγεί στην Ανάσταση και στην Ανάληψη. Αυτό που επιφέρει αλλαγή είναι μία εκφόρτιση, για να χρησιμοποιήσω μία τελείως ανεπαρκή φράση, διευθυνόμενης και εστιασμένης ενέργειας της θέλησης. Είναι τόσο μαγνητική σε ποιότητα, ώστε προσελκύει τη ζωή των κέντρων, επιφέροντας τη διάλυση της μορφής και την αποδέσμευση της ζωής. Ο θάνατος έρχεται στον άνθρωπο ατομικά, με τη συνήθη έννοια του όρου, όταν η θέληση για ζωή στο φυσικό σώμα φεύγει και τη θέση της την παίρνει η θέληση για αφαίρεση. Αυτό αποκαλούμε θάνατο. Σε περιπτώσεις θανάτου στον πόλεμο, για παράδειγμα, δεν είναι τότε θέμα ατομικής θέλησης για απόσυρση, αλλά υποχρεωτική συμμετοχή σε μια μεγάλη ομαδική αφαίρεση. Από τη δική της θέση, η ψυχή του ανθρώπου ατομικά αναγνωρίζει το τέλος ενός κύκλου ενσάρκωσης και ανακαλεί τη ζωή της. Το κάνει με μια εκφόρτιση ενέργειας της θέλησης που είναι αρκετά ισχυρή για να επιφέρει την αλλαγή. 2. Ο νόμος απαιτεί ότι η ορθή διεύθυνση πρέπει τότε να καθοδηγεί τις εισερχόμενες δυνάμεις. Οι εισερχόμενες δυνάμεις που εργάζονται κάτω από αυτόν τον νόμο κατευθύνονται πρώτα απ' όλα στο κέντρο της κεφαλής, από εκεί στο κέντρο Άτσνα και έπειτα σε εκείνο το κέντρο που είναι το κυβερνών και πιο ενεργό κέντρο στη διάρκεια της ενσάρκωσης της αρχής της ζωής. Αυτό ποικίλει ανάλογα με το σημείο που επιτεύχθηκε στην κλίμακα της εξέλιξης και σύμφωνα με την ακτίνα της προσωπικότητας, ενώ αργότερα η ακτίνα της ψυχής προκαλεί μια κύρια ρύθμιση και αλλαγή. Στο έργο του μοιημένου, ο οποίος χειρίζεται συνειδητά αυτόν τον νόμο, η αρχή της αφαίρεσης, όταν εισέρχεται στο σώμα, διατηρείται εστιασμένη στο κεφάλι και έχει τέτοια μαγνητική δυναμικότητα, ώστε η ενέργεια των υπόλοιπων κέντρων συναθρίζεται γοργά και αποσύρεται. Ό,τι αληθεύει για την ατομική διαδικασία αφαίρεσης της αρχής ζωής κάτω από τον νόμο των συμπληρωματικών 7, αληθεύει εξίσου για τη διαδικασία σε όλες τις μορφές και σε όλες τις ομάδες μορφών. Ο Χριστός αναφερόταν σε αυτό το έργο της αφαίρεσης σε σχέση με το τρίτο μεγάλο πλανητικό κέντρο, την ανθρωπότητα, όταν είπε, μιλώντας ως αντιπρόσωπος της ιεραρχίας του δεύτερου πλανητικού κέντρου, στο οποίο όλα τα ανθρώπινα όντα που επιτυγχάνουν τη μοίηση αποσύρονται εσωτερικά, «Καγώ αν υψωθώ, πάντας ελκύσω προς εμαυτόν». Ένας διαφορετικός λόγος από το δικό του λόγο θα προφερθεί στο τέλος των αιώνων, όταν ο Κύριος του κόσμου μιλήσει από τη Σαμπάλα,
αφαιρέσει την αρχή της ζωής από την ιεραρχία και κάθε ζωή και συνείδηση θα εστιαστεί τότε στο πλανητικό κέντρο της κεφαλής, τη μεγάλη αίθουσα Συμβουλίου της Σαμπάλα. 11. Για να αναλάβουμε πάλι το νήμα της διδασκαλίας μας, θα εξετάσουμε τώρα τη δραστηριότητα του εσωτερικού πνευματικού ανθρώπου, ο οποίος απέρριψε το φυσικό και το αιθερικό του σώμα και στέκει πλέον μέσα στο κέλυφος του λεπτοφυού σώματος, ενός σώματος που αποτελείται από αστρική ή αισθαντική και νοητική ουσία. Λόγω της ισχυρής συναισθηματικής και αισθαντικής πόλωσης του μέσου ανθρώπου, επικράτησε η ιδέα ότι ο άνθρωπος αποσύρεται μετά τον αληθινό θάνατο πρώτα στο αστρικό του σώμα και αργότερα στο νοητικό του φορέα. Αλλά δεν συμβαίνει πραγματικά έτσι. Η βάση αυτής της ιδέας είναι ένα σώμα κατασκευασμένο κατεξοχήν από αστρική ύλη. Λίγοι άνθρωποι προς το παρόν είναι τόσο αναπτυγμένοι, ώστε ο φορέας στον οποίο βρίσκονται μετά θάνατο να αποτελείται κυρίως από νοητική ουσία. Μόνο οι μαθητές και οι μοιημένοι που ζουν κατεξοχήν στο νου τους βρίσκονται μετά θάνατο αμέσως πάνω στο νοητικό πεδίο. Οι περισσότεροι άνθρωποι βρίσκονται πάνω στο αστρικό πεδίο, ενδεδειμένοι με ένα κέλυφος αστρικής ύλης και δεσμευμένοι σε μία περίοδο εξάλειψης μέσα στην απατηλή περιοχή του αστρικού πεδίου. Όπως σας είπα νωρίτερα, το αστρικό πεδίο δεν έχει πραγματική ύπαρξη, αλλά είναι μία απατηλή δημιουργία της ανθρώπινης οικογένειας. Όμως, από εδώ και εμπρός, με την ήττα των δυνάμεων του κακού και την καταστροφική οπισθοχώρηση που υπέστη η μαύρη στοά, το αστρικό πεδίο θα αποβεί βραδέως μία δημιουργία που πεθαίνει και στην τελική περίοδο της ανθρώπινης ιστορίας, στην 7η φυλετική ρίζα, δεν θα υπάρχει. Σήμερα δεν συμβαίνει αυτό. Η αισθαντική ουσία που συνιστά το αστρικό πεδίο συγκεντρώνεται ακόμα σε μορφές πλάνης και αποτελεί φραγμό στην ατραπό της ψυχής που επιδιώκει να ελευθερωθεί. Ακόμα κρατά αιχμάλωτους πολλούς ανθρώπους που πεθαίνουν, καθώς η κύρια αντίδρασή τους στη ζωή είναι εκείνη της επιθυμίας, του ευσεβούς πόθου και της συναισθηματικής αισθαντικότητας. Αυτή είναι ακόμα η τεράστια πλειονότητα. Το αστρικό πεδίο ήρθε σε ύπαρξη στους Ατλάντιους καιρούς. Η νοητική κατάσταση της συνείδησης ήταν τότε πρακτικά ανύπαρκτη, παρότι οι ιοί του νου είχαν τη θέση τους σε ό,τι αποτελεί σήμερα τα ανώτερα επίπεδα αυτού του πεδίου. Το νοητικό μόνιμο άτομο ήταν επίσης πρακτικά ήρεμο σε κάθε ανθρώπινη μορφή και δεν υπήρχε συνεπώς ελκτικό τράβηγμα από το νοητικό πεδίο όπως συμβαίνει σήμερα. Πολλοί άνθρωποι είναι ακόμα ατλάντιοι στη συνείδηση και όταν εξέρχονται από τη φυσική κατάσταση συνείδησης και απορρίπτουν το διπλό φυσικό του σώμα, αντιμετωπίζουν το πρόβλημα της εξάλειψης του αστρικού σώματος, αλλά δεν χρειάζεται να κάνουν τίποτε για να αποδεσμευτούν από οποιαδήποτε νοητική φυλακή της ψυχής. Είναι τα υπανάπτυκτα και κοινά πρόσωπα, τα οποία μετά την εξάλειψη του καμικού ή επιθυμητικού σώματος δεν έχουν τίποτε άλλο να κάνουν. Δεν υπάρχει νοητικός φορέας για να τους σύρει σε νοητική ολοκλήρωση, γιατί δεν υπάρχει νοητικά εστιασμένη δυναμικότητα. Η ψυχή στα ανώτερα νοητικά επίπεδα είναι ακόμα σε βαθύ διαλογισμό και χωρίς επίγνωση της σκιάς της στους τρεις κόσμους. Τμήμα 11. Το έργο της απόδοσης, η τέχνη της εξάλειψης, οι διαδικασίες της ολοκλήρωσης. Οι τρεις αυτές διαδικασίες είναι θάνατος. Τμήμα 11. 1. Το πεδίο της εμπειρίας, στο οποίο υπάρχει θάνατος, όπως τον γνωρίζει το μέσο άτομο, είναι οι τρεις κόσμοι της ανθρώπινης εξέλιξης. Ο φυσικός κόσμος, ο κόσμος του συναισθήματος και της επιθυμίας
και το νοητικό πεδίο. Ο κόσμος αυτός είναι σε τελευταία ανάλυση διπλός από τη σκοπιά του θανάτου, από όπου και η φράση «δεύτερος θάνατος». Την εφάρμοσα νωρίτερα στο θάνατο ή στην καταστροφή του αιτιώδους σώματος, στο οποίο λειτουργούσε ως τώρα η πνευματική ψυχή. Μπορεί ωστόσο να εφαρμοστεί με πιο κυριολεκτική έννοια και να αναφερθεί στη δεύτερη φάση της διαδικασίας του θανάτου στους τρεις κόσμους. Τότε αφορά μόνο τη μορφή και συνδέεται με εκείνους τους φορείς της έκφρασης, οι οποίοι βρίσκονται κάτω από τα άμορφα επίπεδα του κοσμικού φυσικού πεδίου. Τα μορφικά αυτά επίπεδα είναι, όπως γνωρίζετε καλά, γιατί η γνώση αποτελεί το αλφάβητο της αποκρυφιστικής θεωρίας, τα επίπεδα στα οποία λειτουργεί ο συγκεκριμένος κατώτερος νους, η συναισθηματική φύση αντιδρά στο λεγόμενο αστρικό πεδίο και το διπλό φυσικό πεδίο. Το φυσικό σώμα συνίσταται από το πυκνό φυσικό σώμα και τον αιθερικό φορέα. Όταν εξετάζουμε λοιπόν το θάνατο ενός ανθρώπινου όντος, πρέπει να χρησιμοποιούμε τη λέξη θάνατος σε σχέση με τις δύο φάσεις στις οποίες λειτουργεί. Φάση πρώτη. Ο θάνατος του φυσικοαιθερικού σώματος. Η φάση αυτή διαιρείται σε δύο στάδια. Α. Εκείνο στο οποίο τα άτομα που απαρτίζουν το φυσικό σώμα αποκαθίστανται στην πηγή από την οποία ήρθαν. Η πηγή αυτή είναι το σύνολο της ύλης του πλανήτη, η οποία συνιστά το πυκνό φυσικό σώμα της πλανητικής ζωής. Β. Εκείνο στο οποίο ο αιθερικός φορέας, που απαρτίζεται από ένα άθροισμα δυνάμεων, επιστρέφει αυτές τις δυνάμεις στη γενική δεξαμενή της ενέργειας. Η διπλή αυτή φάση καλύπτει τη διαδικασία της απόδοσης. Φάση δεύτερη. Η απόρριψη, όπως συχνά ονομάζεται, των νοητικοσυναισθηματικών φορέων. Αυτοί σχηματίζουν στην πραγματικότητα ένα μόνο σώμα. Σε αυτό οι αρχικοί θεοσοφιστές έδωσαν ορθά το όνομα καμαμανασικό σώμα ή φορέας της επιθυμίας νου. Έχω πει αλλού ότι δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα σαν το αστρικό πεδίο ή το αστρικό σώμα. Όπως ακριβώς το φυσικό σώμα απαρτίζεται από ύλη που δεν θεωρείται αρχή, έτσι και το αστρικό σώμα, όσον αφορά τη νοητική φύση, εμπίπτει στην ίδια κατηγορία. Είναι δύσκολο ζήτημα για να το συλλάβετε, γιατί η επιθυμία και το συναίσθημα είναι τόσο πραγματικά και ολέθρια σημαντικά. Αλλά μιλώντας κυριολεκτικά από τη σκοπιά του νοητικού πεδίου, το αστρικό σώμα είναι ένα πλάσμα της φαντασίας. Δεν είναι αρχή. Η μαζική χρήση της φαντασίας στην υπηρεσία της επιθυμίας έχει ωστόσο κατασκευάσει έναν απατηλό κόσμο γοητείας, τον κόσμο του αστρικού πεδίου. Στη διάρκεια της φυσικής ενσάρκωσης και όταν ο άνθρωπος δεν είναι ακόμα στην ατραπό της μαθητείας, το αστρικό πεδίο είναι πολύ πραγματικό με μία δική του ζωτικότητα και ζωή. Μετά τον πρώτο θάνατο, το θάνατο του φυσικού σώματος, αυτό παραμένει εξίσου πραγματικό. Αλλά η δυναμικότητά του πεθαίνει βραδέως. Ο νοητικός άνθρωπος καταλήγει να αντιληφθεί την αληθινή του κατάσταση συνείδησης, αναπτυγμένη ή μη, και ο δεύτερος θάνατος καθίσταται εφικτός και συμβαίνει. Η φάση αυτή καλύπτει τη διαδικασία της εξάλειψης. Όταν οι δύο αυτές φάσεις της τέχνης του θνίσκην
περατωθούν, η άσαρκη ψυχή απελευθερώνεται από τον έλεγχο της ύλης. Εξαγνίζεται, πρόσκαιρα με τις φάσεις της απόδοσης και εξάλειψης, από κάθε μόλυνση της ουσίας. Αυτό δεν επιτυγχάνεται με κάποια δραστηριότητα της ψυχής στη μορφή της ανθρώπινης ψυχής, αλλά ως αποτέλεσμα της δραστηριότητας της ψυχής στο δικό της πεδίο, με την αφαίρεση του τμήματος του εαυτού της, το οποίο αποκαλούμε ανθρώπινη ψυχή. Είναι κυρίως έργο που επιτυγχάνεται από την επισκιάζουσα ψυχή. Δεν διεξάγεται από την ψυχή στην προσωπικότητα. Η ανθρώπινη ψυχή, στη διάρκεια αυτού του σταδίου, ανταποκρίνεται μόνο στην έλξη ή στην ελεκτική δύναμη της πνευματικής ψυχής, καθώς, με εσκεμμένη πρόθεση, εκβάλλει την ανθρώπινη ψυχή από τα δεσμευτικά κελύφη. Αργότερα όμως, καθώς προχωρούν οι εξελικτικές διαδικασίες και η ψυχή ελέγχει όλο και περισσότερο την προσωπικότητα, είναι η ψυχή μέσα στα δεσμευτικά κελύφη που επιφέρει συνειδητά και με πρόθεση τις φάσεις του θανάτου. Στα αρχικά στάδια, αυτή η αποδέσμευση επιτυγχάνεται με την βοήθεια της πνευματικής ψυχής, η οποία επισκιάζει. Αργότερα, όταν ο άνθρωπος ζει στο φυσικό πεδίο ως ψυχή, αυτός ο ίδιος, με πλήρη συνέχεια συνείδησης, προωθεί τις διαδικασίες της αφαίρεσης και τότε, με κατευθυνόμενο σκοπό, ανέρχεται στον τόπο από τον οποίο ήρθε. Αυτή είναι η αντανάκλαση στους τρεις κόσμους της Θείας Ανάληψης ενός τέλειου Υιού του Θεού. 2. Θα σημειώσετε ότι οι διάφορες λέξεις που διάλεξα για να εξετάσω τα βασικά προαπαιτούμενα επελέγησαν για τις ειδικές τους έννοιες. 1. Το έργο της απόδοσης υποδηλώνει την επιστροφή της μορφής στη βασική δεξαμενή της ουσίας ή της ψυχής, της Θείας Πνευματικής Ενέργειας που επιστρέφει στην πηγή της, είτε στα ψυχικά είτε στα εναδικά επίπεδα, ανάλογα με το σημείο της εξέλιξης. Η απόδοση αυτή είναι κατεξοχήν το έργο της ανθρώπινης ψυχής μέσα στο φυσικό σώμα και περιλαμβάνει τόσο το κέντρο της καρδιάς όσο και το κέντρο της κεφαλής. 2. Η τέχνη της εξάλειψης. Αυτή αναφέρεται σε δύο δραστηριότητες του εσωτερικού πνευματικού ανθρώπου, δηλαδή στην εξάλειψη κάθε ελέγχου από τον τριπλό κατώτερο άνθρωπο και στη διαδικασία της επανεστίασης στα συγκεκριμένα επίπεδα του νοητικού πεδίου σαν ένα σημείο ακτινοβόλου φωτός. Αυτή αφορά κυρίως την ανθρώπινη ψυχή. 3. Οι διαδικασίες της ολοκλήρωσης. Αυτές αφορούν το έργο του απελευθερωμένου πνευματικού ανθρώπου, καθώς μίγει με την ψυχή, την υπερψυχή, στα ανώτερα επίπεδα του νοητικού πεδίου. Το μέρος επιστρέφει στο όλο και ο άνθρωπος κατανοεί την αληθινή έννοια των λόγων του Κρίσνα. Έχοντας διαπεράσει ολόκληρο το σύμπαν με ένα τμήμα του εαυτού μου, παραμένω. Και ο ίδιος επίσης, το συνειδητό βιωματικό τμήμα που διαπέρασε το μικρό σύμπαν της μορφής στους τρεις κόσμους, παραμένει επίσης. Γνωρίζει τον εαυτό του ότι είναι μέρος του όλου. Οι τρεις αυτές διαδικασίες είναι θάνατος. 3. Όλο αυτό το τμήμα με το οποίο ασχολούμαστε τώρα και καλείται οι βασικές απαιτήσεις, αναφέρεται στην πραγματικότητα, στις διαδικασίες του θανάτου, στις συνθήκες του υλικού κόσμου ή των τριών κόσμων της ενσαρκωμένης υπηρεσίας. Η απόδοση του σώματος στη γενική δεξαμενή της ουσίας ή στην υπηρεσία στον εξωτερικό κόσμο της καθημερινής φυσικής ζωής, η αποκατάσταση της ψυχής στην πηγή της ψυχής στο δικό της πεδίο ή, αντίθετα,
στην πλήρη ευθύνη μέσα στο σώμα, εξετάζονται στο πρώτο αυτό σημείο. Η εξάλειψη της αρχής της ζωής και της όψης συνείδηση εξετάζεται στο δεύτερο σημείο και το θέμα δεν είναι εκείνο της δόμησης χαρακτήρα, όπως θα υπέθεταν μερικοί. Έθιξα το χαρακτήρα και τις προσωπικές ποιότητες στις εισαγωγικές μου παρατηρήσεις αυτού του τμήματος, επειδή κάθε αληθινή κατανόηση των βασικών αρχών του θανάτου και της ζωής διευκολύνεται με την ορθή δράση που βασίζεται σε ορθή σκέψη, η οποία καταλήγει στη δόμηση ορθού χαρακτήρα. Δεν επιδιώκω όμως να επεκταθώ στα στοιχειώδη αυτά προαπαιτούμενα. Οι διαδικασίες της ολοκλήρωσης, όπως επιδιώκω να τις εξετάσω εδώ, αφορούν την ολοκλήρωση της ψυχής στο τριπλό σώμα, αν το κάρμα το αποφασίσει, ή στο βασίλειο των ψυχών, αν το κάρμα επιτάσσει ότι αυτό που αποκαλούμε θάνατο βρίσκεται μπροστά από τον άνθρωπο. 4. Θα εξετάσουμε συνεπώς τις τρεις κύριες διαδικασίες στις οποίες αναφέρθηκα νωρίτερα. Αυτές καλύπτουν 3 περιόδους και οδηγούν τελικά σε άλλες διαδικασίες κάτω από τον νόμο της επαναγέννησης. Αυτές είναι: 1. Η διαδικασία της απόδοσης διέπει την περίοδο της απόσυρσης της ψυχής από το φυσικό πεδίο και από τις δύο φαινομενικές της όψεις, το πυκνό φυσικό σώμα και το αιθερικό σώμα. Αφορά την τέχνη του θνίσκην. 2. Η διαδικασία της εξάλειψης διέπει εκείνη την περίοδο της ζωής της ανθρώπινης ψυχής μετά το θάνατο και στους άλλους δύο κόσμους της ανθρώπινης εξέλιξης. Αφορά την εξάλειψη από την ψυχή του αστρικονοητικού σώματος, έτσι ώστε να είναι έτοιμη να σταθεί ελεύθερη στο δικό της τόπο. 3. Η διαδικασία της ολοκλήρωσης αφορά την περίοδο κατά την οποία η απελευθερωμένη ψυχή αποκτά πάλι συνείδηση του εαυτού της ως αγγέλου της παρουσίας και επαναπορροφάται στον κόσμο των ψυχών, εισερχόμενη έτσι σε κατάσταση στοχασμού. Αργότερα, κάτω από την κρούση του νόμου της καρμικής υποχρέωσης ή αναγκαιότητας, η ψυχή προετοιμάζεται ξανά για μία άλλη κάθοδο στη μορφή. 5. Ο νόμος της έλξης διέπει τη διαδικασία του θανάτου, όπως διέπει κάθε τι άλλο στην εκδήλωση. Είναι η αρχή της συνοχής, η οποία κάτω από την ισορροπημένη ολοκλήρωση όλου του σώματος το διατηρεί ανέπαφο, σταθεροποιεί το ρυθμό του και τις διαδικασίες της κυκλικής ζωής και σχετίζει τα διάφορα μέρη του μεταξύ τους. Είναι η κύρια αρχή του συντονισμού μέσα σε όλες τις μορφές, γιατί είναι η κυριότερη έκφραση μέσα στην ψυχή της πρώτης όψης της θεότητας, της όψης θέληση. Η δήλωση αυτή μπορεί να σας εκπλήξει, επειδή είστε συνηθισμένοι να θεωρείτε τον νόμο της έλξης έκφραση της δεύτερης όψης, της αγάπης σοφίας. Η ελκτική αυτή αρχή βρίσκεται σε όλες τις μορφές, από τη μικροσκοπική μορφή του ατόμου ως τη μορφή του πλανήτη Γη, μέσα από την οποία εκφράζεται ο πλανητικός μας λόγος. Αν όμως είναι η αρχή της συνοχής και το αίτιο της ολοκλήρωσης, είναι επίσης το μέσον με το οποίο επιτελείται η απόδοση και με το οποίο η ανθρώπινη ψυχή επαναπορροφάται περιοδικά στην επισκιάζουσα ψυχή. Αυτή η όψη του νόμου της έλξης έχει ως τώρα τύχει λίγης προσοχής. Ο λόγος είναι ότι αφορά την ύψιστη έκφραση αυτού του νόμου και συνεπώς σχετίζεται με την όψη θέληση της θεότητας και επίσης με την όψη θέληση της ενάδας. Η διευκρίνηση θα έρθει μόνο καθώς η δύναμη της αμπάλα
θα προχωρά με το πιο άμεσο έργο της στον ερχόμενο κύκλο και οι άνθρωποι θα αρχίσουν να διακρίνουν, όπως πρέπει και θα κάνουν, ανάμεσα στην ατομική θέληση και στην πνευματική θέληση, ανάμεσα στην απόφαση, στην πρόθεση, στο σχέδιο, στο σκοπό και στη σταθερή πόλωση. Ο νόμος της έλξης έχει, όπως κάθε τι άλλο στην εκδήλωση, 3 φάσεις ή όψεις που η κάθε μια σχετίζεται με τις 3 θείες όψεις. 1. Συνδέει ζωή και μορφή, πνεύμα και ύλη, την τρίτη όψη. 2. Διέπει τη συνεκτική διαδικασία της ολοκλήρωσης που παράγει μορφές, τη δεύτερη όψη. 3. Προκαλεί την ανισορροπία που καταλήγει στην πράξη της διάσπασης, υπερνικώντας έτσι τη μορφή όσον αφορά το ανθρώπινο όν και το πραγματοποιεί σε 3 φάσεις, στις οποίες δώσαμε τα ονόματα α, απόδοση, που καταλήγει στη διάλυση του σώματος και στην επιστροφή των στοιχείων του, των ατόμων και των κυτάρων, στην αρχική τους πηγή. Β. Εξάλειψη, που συνεπάγεται την ίδια βασική διαδικασία σε σχέση με τις δυνάμεις που συνιστούσαν το αστρικό σώμα και τον νοητικό φορέα. Γ. Απορρόφηση, τον τρόπο με τον οποίο η ανθρώπινη ψυχή ολοκληρώνεται στην αρχική της πηγή, την επισκιάζουσα παγκόσμια ψυχή. Είναι μία έκφραση της πρώτης όψης. Όλες αυτές οι φάσεις, όταν κατανοηθούν ορθά, εικονίζουν ή καταδεικνύουν τη μοναδική δυναμικότητα του νόμου της έλξης και τη σχέση του με τον νόμο της σύνθεσης που διέπει την πρώτη θεία όψη. Η ολοκλήρωση παράγει τελικά σύνθεση. Οι πολλές κυκλικές ολοκληρώσεις που προωθούνται στο μεγάλο βιόκυκλο μιας ενσαρκούμενης ψυχής οδηγούν στην τελική σύνθεση πνεύματος και ψυχής, που είναι ο στόχος της εξελικτικής διαδικασίας όσον αφορά την ανθρωπότητα. Μετά την τρίτη μοίηση, αυτή καταλήγει σε πλήρη απελευθέρωση του ανθρώπου από την έλξη της ουσίας στους 3 κόσμους και στην επακόλουθη ικανότητά του να χειρίζεται με πλήρη κατανόηση τον νόμο της έλξης στις διάφορες φάσεις του που αφορούν τη δημιουργική διαδικασία. Άλλες φάσεις θα κυριαρχηθούν αργότερα. 6. Ο νόμος της διάσπασης είναι μία όψη του νόμου του θανάτου. Είναι ο νόμος που διέπει την καταστροφή της μορφής προκειμένου η ενικούσα ζωή να μπορέσει να λάμψει με πληρότητα. Ο νόμος αυτός θράβει τις μορφές, ενώ ο νόμος της έλξης σύρει στις πρωταρχικές πηγές το υλικό αυτών των μορφών. 7. Όπως καλά γνωρίζουμε, το αίμα είναι ζωή. Αυτή η δραστηριότητα της ζωής είναι ο παράγοντας που συγκεντρώνει και συγκρατεί σε μορφή όλα τα ζωντανά άτομα και κύτταρα του σώματος. Όταν αυτό το νήμα της ζωής αποσύρεται από την ψυχή κατά το θάνατο, τα ζωντανά άτομα χωρίζονται, το σώμα καταρρέει και επακολουθεί αποσύνθεση με τις ατομικές ζωές να επιστρέφουν στη δεξαμενή της δύναμης, στους κόλπους της ζωντανής ύλης από την οποία προήλθαν. 8. Ο ανθρώπινος φόβος του θανάτου προκαλείται κυρίως επειδή ο προσανατολισμός του βασιλείου των ψυχών, του 5ου βασιλείου της φύσης, ήταν, μέχρι σχετικά πρόσφατα στον παγκόσμιο κύκλο, προς τη φυσική έκφραση και προς την ανάγκη επιδίωξης εμπειρίας μέσα από την ύλη, με τελικό σκοπό τον ελεύθερο έλεγχό της. Το ποσοστό εκείνων των ψυχών που προσανατολίζονται πέρα από την έκφραση στους 3 κόσμους είναι σχετικά τόσο μικρό ως προς τον ολικό αριθμό των ψυχών που απαιτούν εμπειρία στους 3 κόσμους, ώστε μέχρι τον κύκλο ή την εποχή που ονομάζουμε χριστιανική θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο θάνατος βασίλευε θριαμβευτής.
Ωστόσο, σήμερα βρισκόμαστε στις παραμονές μιας πλήρους αλλαγής αυτής της κατάστασης, λόγω του γεγονότος ότι η ανθρωπότητα, σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα από ό,τι γνωρίζαμε ως τώρα, επιτυγχάνει έναν αναγκαίο αναπροσανατολισμό. Οι ανώτερες αξίες και η ζωή της ψυχής αρχίζουν να ελέγχουν καθώς υπησέρχονται μέσα από την αιμονή του νου στις ανώτερες και στις κατώτερες όψεις του. Αυτό, αναγκαστικά, θα επιφέρει μια νέα στάση απέναντι στο θάνατο. Θα θεωρείται μια φυσική και επιθυμητή διαδικασία που διεξάγεται κυκλικά. Οι άνθρωποι θα κατανοήσουν τελικά τη σημασία των λόγων του Χριστού όταν είπε «Απόδοτε ουν τα Καίσαρος το Καίσαρι και τα του Θεού το Θεό». Στο περιστατικό που παρουσιάζονται αυτά τα λόγια αναφερόταν στη μεγάλη πράξη της απόδοσης που την ονομάζουμε θάνατο. Συλλογιστείτε αυτή την ιστορία και δείτε το συμβολισμό της ψυχής που περιέχεται στην παγκόσμια ψυχή, όπως το ψάρι μέσα στο νερό, κρατώντας ένα μεταλλικό νόμισμα, το σύμβολο της ύλης. Σε ένα από τα αρχαία κείμενα υπάρχουν τα ακόλουθα συμβολικά λόγια. Είπε ο πατέρας στον Υιό, προχώρησε και πάρε ό,τι δεν είναι ο εαυτός σου και ό,τι δεν είναι δικό σου, αλλά είναι δικό μου. Θεώρησε το δικό σου και ζήτησε την αιτία της εμφάνισής του. Άφησέ το να φανεί σαν να είναι ο εαυτός σου. Ανακάλυψε έτσι τον κόσμο της γοητείας, τον κόσμο της βαθιάς πλάνης, τον κόσμο της απάτης. Μάθε τότε ότι πήρες εκείνο που δεν είναι ο στόχος της προσπάθειας της ψυχής. Και όταν φτάσει σε κάθε κύκλο η στιγμή και εμφανιστεί η απάτη και η κλοπή, θα ακουστεί τότε μία φωνή. Υπάκουσε σε αυτή τη φωνή. Είναι η φωνή εκείνου που μέσα σου ακούει τη φωνή μου. Μία φωνή που δεν ακούγεται από εκείνους που αγαπούν να κλέβουν. Η προσταγή θα ακουστεί ξανά και ξανά. Απόδωσε τα κλεμμένα αγαθά. Μάθε ότι δεν είναι για σένα. Σε μεγαλύτερα διαστήματα θα ακουστεί πάλι αυτή η φωνή. Απόδωσε τα δανεισμένα αγαθά. Εξόφλησε το χρέος σου. Και τότε, όταν μάθεις όλα τα μαθήματα, η φωνή θα μιλήσει ακόμα μια φορά. Απόδωσε με χαρά ό,τι ήταν δικό μου, ήταν δικό σου και τώρα πάλι είναι δικό μας. Δεν έχεις πια ανάγκη μορφής. Στάσου ελεύθερος. 9. Τα ιδανικά που διακήρυξε ο Χριστός παραμένουν ακόμα τα ανώτατα από όσα δόθηκαν ως τώρα στη συνέχεια της Αποκάλυψης. Αυτός ο ίδιος μας προετοίμασε για την ανάδυση εκείνων των αληθιών που θα σημαδέψουν το τέλος και την υπερνίκηση του τελευταίου εχθρού που το όνομά του είναι θάνατος. 10. Και ο θάνατος σε τι αναφέρεται? Όχι στο θάνατο του σώματος ή της μορφής, γιατί είναι σχετικά ασήμαντα, αλλά στη δύναμη για εγκατάλειψη που γίνεται με τον καιρό το χαρακτηριστικό του δεσμευμένου μαθητή. Η νέα εποχή έρχεται. Τα νέα ιδανικά, ο νέος πολιτισμός, οι νέοι τρόποι της ζωής, της εκπαίδευσης, της θρησκευτικής παρουσίασης και της διακυβέρνησης κατασταλάζουν αργά και τίποτε δεν μπορεί να τους σταματήσει. Μπορούν όμως να καθυστερήσουν από τους αντιδραστικούς τύπους ανθρώπων, από τους υπερσυντηρητικούς και στενόμυαλους και από όσους προσκολώνται με αδαμάντινη αποφασιστικότητα στις αγαπημένες θεωρίες τους, στα όνειρά τους και στα οράματά τους, στις ερμηνείες τους και στην ιδιάζουσα και συχνά στενή κατανόηση των παρουσιαζόμενων ιδανικών. Αυτοί είναι οι μόνοι που μπορούν και πράγματι καθυστερούν την ώρα της απελευθέρωσης. Μία πνευματική ρευστότητα, μία προθυμία να εγκαταλειφθούν όλες οι προκατηλημένες ιδέες και τα ιδανικά, καθώς και όλες οι αγαπημένες τάσεις, οι καλλιεργημένες συνήθειες σκέψης και κάθε αποφασιστική προσπάθεια
να κάνει τον κόσμο να συμφωνήσει σε ένα πρότυπο που φαίνεται στο άτομο ότι είναι το καλύτερο επειδή για το ίδιο είναι ελκυστικότερο. Όλα αυτά πρέπει να περιέλθουν κάτω από την εξουσία του θανάτου. Μπορούν να εγκαταλειφθούν με ασφάλεια και σιγουριά και χωρίς φόβο για τα αποτελέσματα, αν το κίνητρο της ζωής είναι μια πραγματική και διαρκής αγάπη της ανθρωπότητας. Στην αγάπη, την αληθινή πνευματική αγάπη όπως τη γνωρίζει η ψυχή, μπορεί πάντα να εμπιστευτεί κανείς τη δύναμη και την ευκαιρία και ποτέ δεν θα τον προδώσει αυτή η εμπιστοσύνη. Θα φέρει όλα τα πράγματα σε ευθυγράμμιση με το όραμα της ψυχής. 11. Φανταστείτε την αλλαγή στην ανθρώπινη συνείδηση όταν ο θάνατος θα φτάσει να θεωρείται μια πράξη απλής και συνειδητής εγκατάλειψης της μορφής. 12. Η τέχνη της εξάλειψης διαιρείται λοιπόν σε 3 κατηγορίες. 1. Όπως ασκείται από εκείνους τους ανθρώπους που είναι καθαρά αστρικοί σε ποιότητα και σύσταση. Τους ονομάζουμε καμικούς ανθρώπους. 2. Όπως ασκείται από εκείνους τους ισορροπημένους ανθρώπους που είναι ολοκληρωμένες προσωπικότητες και οι οποίοι ονομάζονται καμαμανασικά άτομα. 3. Όπως ασκείται από τους προχωρημένους ανθρώπους και μαθητές όλων των βαθμών, των οποίων η ζώσα εστία είναι κυρίως νοητική. Ονομάζονται μανασικά υποκείμενα. Οι ίδιοι βασικοί κανόνες τους ελέγχουν όλους, αλλά η έμφαση διαφέρει σε κάθε περίπτωση. Θα ήθελα να έχετε κατά νου ότι όταν δεν υπάρχει φυσικός εγκέφαλος και όταν ο νους είναι υπανάπτυκτος, ο εσωτερός άνθρωπος βρίσκεται πρακτικά πνιγμένος σε ένα περικάλυμα αστρικής ύλης και για πολύ χρόνο είναι βυθισμένος σε ό,τι ονομάζουμε αστρικό πεδίο. Το καμαμανασικό πρόσωπο έχει ό,τι αποκαλείται ελευθερία της διπλής ζωής και βρίσκει ότι κατέχει μία διπλή μορφή η οποία του επιτρέπει να έρχεται κατά βούληση σε επαφή με τα ανώτερα επίπεδα του αστρικού πεδίου και με τα κατώτερα επίπεδα του νοητικού πεδίου. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω πάλι ότι δεν υπάρχει φυσικός εγκέφαλος για να καταγράφει αυτές τις επαφές. Η επίγνωση της επαφής εξαρτάται από την έμφυτη δραστηριότητα του εσωτερού ανθρώπου και την ιδιάζουσα κατάσταση της αντίληψής του και της εκτίμησής του. Το μανασικό πρόσωπο κατέχει έναν διαφανή νοητικό φορέα με μεγάλη πυκνότητα που βρίσκεται σε αναλογία με την ελευθερία του από την επιθυμία και το συναίσθημα. Αυτοί οι 3 τύποι ανθρώπων χρησιμοποιούν όλοι μια διαδικασία εξάλειψης που έχει παρόμοια φύση, αλλά χρησιμοποιούν διαφορετική τεχνική σε αυτή τη διαδικασία. Χάρη σαφήνειας μπορεί να δηλωθεί ότι 1. Το καμικό πρόσωπο εξαλείφει το αστρικό του σώμα μέσα από τη φθορά και το εκενώνει μέσα από την αστρική αντιστοιχεία του κέντρου του ηλιακού πλέγματος. Επαναλαμβάνω, το καμικό πρόσωπο εξαλείφει το αστρικό του σώμα μέσα από τη φθορά και το εκενώνει μέσα από την αστρική αντιστοιχεία του κέντρου του ηλιακού πλέγματος. Η φθορά αυτή επέρχεται διότι όλες οι έμφυτες επιθυμίες και τα εγγενή συναισθήματα σχετίζονται σε αυτό το στάδιο με τη ζωώδη φύση και το φυσικό σώμα που και τα δύο δεν υπάρχουν πλέον. 2. Το καμαμανασικό άτομο χρησιμοποιεί 2 τεχνικές. Αυτό είναι φυσικό γιατί εξαλείφει πρώτα απ' όλα το αστρικό του σώμα και έπειτα το νοητικό του φορέα. Α. Εξαλείφει το αστρικό σώμα μέσα από την αυξανόμενη επιθυμία του για την νοητική ζωή.
αποσύρεται βαθμιαία και σταθερά στο νοητικό σώμα, ενώ το αστρικό σώμα απορρίπτεται εσωτερικά και τελικά εξαφανίζεται. Αυτό συμβαίνει συνήθως ασυνείδητα και μπορεί να χρειαστεί πολύ χρόνο. Όταν όμως ο άνθρωπος είναι πάνω του μετρίου και βρίσκεται στα πρόθυρα να γίνει μανασικός, η εξαφάνιση επέρχεται ευνίδια και δυναμικά και ο άνθρωπος στέκει ελεύθερος στο νοητικό του σώμα. Αυτό γίνεται συνειδητά και γοργά. Β. Συντρίβει το νοητικό σώμα με μία πράξη της ανθρώπινης θέλησης και επειδή η ψυχή αρχίζει επίσης να αποκτά βραδέως επίγνωση της σκιάς της. Ο εσωτερός άνθρωπος έλκεται συνεπώς προς την ψυχή, αν και ακόμα με έναν κάπως ασθενή τρόπο. Η διαδικασία αυτή είναι σχετικά γρήγορη και εξαρτάται από την έκταση της μανασικής επιρροής. 3. Ο μανασικός άνθρωπος, εστιασμένος πλέον στο νοητικό του σώμα, πρέπει επίσης να επιτελέσει δύο πράγματα. Α. Να διαλύσει και να απαλλαγεί από κάθε αστρικό υπόλοιμα που μπορεί να αποχρωματίζει το διαφανές νοητικό του σώμα. Το λεγόμενο αστρικό σώμα είναι πια πρακτικά ανύπαρκτο σαν παράγοντας έκφρασης. Το κάνει με την επίκληση αυξημένου φωτός από την ψυχή. Το φως της ψυχής διαλύει στο στάδιο αυτό την αστρική ουσία, όπως ακριβώς το συνδυασμένο φως της ψυχής της ανθρωπότητας, ως σύνολο, θα διαλύσει τελικά το λεγόμενο πάλι αστρικό πεδίο. Β. Να καταστρέψει το νοητικό σώμα με τη χρήση ορισμένων λέξεων δύναμης. Οι λέξεις αυτές μεταδίδονται στον μαθητή μέσα από το άστραμ του διδασκάλου του. Εισφέρουν ψυχική δύναμη σε πολύ μεγάλη έκταση και προκαλούν συνεπώς μια τέτοια διεύρυνση συνείδησης μέσα στο νοητικό σώμα, ώστε συντρίβεται και δεν αποτελεί πια εμπόδιο για τον εσωτερό άνθρωπο. Μπορεί πια να σταθεί ως ελεύθερος ιός του νου μέσα στο άστραμ του διδασκάλου του και δεν θα εξέλθει πλέον. 13. Τελικά, ο θάνατος είναι ένα έργο απόδοσης. Συνεπάγεται το έργο της απόδοσης της ουσίας στους τρεις κόσμους της ουσίας και αυτό να γίνει πρόθυμα και χαρούμενα. Συνεπάγεται επίσης την αποκατάσταση της ανθρώπινης ψυχής στην ψυχή από την οποία εκπορεύθηκε και να γίνει με τη χαρά της επαναπορρόφησης. Πρέπει όλοι να μάθετε να βλέπετε το θάνατο σαν μία πράξη απόδοσης. 14. Ένα πράγμα που πρέπει να θυμάστε εδώ είναι ότι όταν συμβαίνει η εξάλειψη του φυσικού σώματος στις δύο όψεις του, ο εσωτερός άνθρωπος είναι, όπως είπα νωρίτερα, απόλυτα συνειδητός. Ο φυσικός εγκέφαλος και η δίνη των αιθερικών δυνάμεων σε μεγάλο βαθμό κάπως ανοργάνωτες στην περίπτωση της πλειονότητας των ανθρώπων δεν υπάρχουν πλέον. Αυτοί οι δύο παράγοντες οδήγησαν τους σπουδαστές να πιστεύουν ότι οι εμπειρίες του ανθρώπου πάνω στα εσώτερα πεδία των τριών κόσμων είναι εκείνες μιας αόριστης μετατόπισης, μιας ημισυνειδητής εμπειρίας ή υποδεικνύουν μια επαναληπτική ζωή εκτός από την περίπτωση των πολύ προχωρημένων ανθρώπων ή των μαθητών και μοιημένων. Αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Ο άνθρωπος στα εσώτερα πεδία δεν έχει μόνο συνείδηση του εαυτού του ως ατόμου, με τα δικά του σχέδια, τη ζωή και τις υποθέσεις, όπως ήταν στο φυσικό πεδίο, αλλά έχει επίσης συνείδηση με τον ίδιο τρόπο των καταστάσεων συνείδησης του περιβάλλοντος. Μπορεί να υφίσταται τη γοητεία της αστρικής ύπαρξης ή να υπόκειται στην τηλεπαθητική εντύπωση
των ποικίλων ρευμάτων σκέψης που εκπορεύονται από το νοητικό πεδίο, αλλά έχει επίσης συνείδηση του εαυτού του και του νου του ή του μέτρου ανάπτυξης της μανασικής ζωής με πολύ ισχυρότερο τρόπο παρά όταν έπρεπε να εργαστεί χρησιμοποιώντας τον φυσικό εγκέφαλο, όταν η εστία της συνείδησής του ήταν εκείνη του ζηλωτή, αλλά ήταν εγκυροβολημένη στον εγκέφαλο. Η εμπειρία του είναι πλουσιότερη και πληρέστερη από ό,τι γνώριζε όταν ήταν σε ενσάρκωση. Αν το συλλογιστείτε για λίγο, θα αντιληφθείτε ότι αναγκαστικά πρέπει να είναι έτσι. 15. Ένα σημείο πρέπει να έχετε κατά νου. Τα λόγια «χους εις χουν» και «κόνης εις κόνην», που είναι τόσο γνώριμα στις νεκρόσιμες τελετές της Δύσης, αναφέρονται σε αυτή την πράξη της απόδοσης και υποδηλώνουν την επιστροφή των στοιχείων του φυσικού σώματος στην αρχική δεξαμενή της ύλης και της ουσίας της ζωτικής μορφής στη γενική αιθερική δεξαμενή. Τα λόγια «το πνεύμα θα επιστρέψει στον Θεό που το έδωσε» είναι μία παραφθαρμένη αναφορά στην απορρόφηση της ψυχής από την παγκόσμια ψυχή. Τα συνήθη τυπικά αποτυγχάνουν ωστόσο να τονίσουν ότι η ατομικοποιημένη αυτή ψυχή στη διαδικασία της επαναπορρόφησης θεσπίζει και επιτάσσει αυτή την απόδοση με μία πράξη της πνευματικής θέλησης. Λησμονείται στη Δύση ότι αυτή η εντολή της απόδοσης δόθηκε πολύ συχνά ανά τους αιώνες από κάθε ψυχή μέσα σε φυσική μορφή, κάνοντάς το σταθερά και αναπόφευκτα η πρώτη θεία όψη, η ενάδα στο δικό της πεδίο, περισφίγγει το άδραγμά της στο σώμα της εκδήλωσής της μέσα από την αντανάκλασή της, την ψυχή. Έτσι, η όψη θέληση έρχεται αυξανόμενα σε δράση, ως ότου στην ατραπό της μαθητείας η πνευματική αποφασιστικότητα φτάνει στο υψηλότερο σημείο της ανάπτυξής της και στην ατραπό της μοίησης η θέληση αρχίζει να λειτουργεί συνειδητά. Αξίζει να θυμάστε ότι με την εσκεμμένη έκφραση της εντολής από την ψυχή στο δικό της πεδίο προς τη σκιά της στους τρεις κόσμους, μαθαίνει η ψυχή να εκφράζει την πρώτη και ύψιστη όψη της θεότητας, και αυτό αρχικά και για πολύ χρόνο αποκλειστικά με τη διαδικασία του θανάτου. Η δυσκολία προς το παρόν είναι ότι σχετικά λίγοι άνθρωποι έχουν συνείδηση της ψυχής και συνεπώς πολλοί άνθρωποι δεν έχουν επίγνωση των απόκρυφων εντολών των ψυχών τους. Καθώς η ανθρωπότητα αποκτά συνείδηση της ψυχής, και αυτό θα είναι ένα από τα αποτελέσματα της αγωνίας του τωρινού πολέμου, ο θάνατος θα θεωρείται σαν μία διατεταγμένη διαδικασία που διεξάγεται με πλήρη συνείδηση και με κατανόηση του κυκλικού σκοπού. Αυτό φυσικά θα θέσει τέρμα στο φόβο που σήμερα πλεονάζει και θα σταματήσει επίσης την τάση για αυτοκτονία που εκδηλώνεται όλο και περισσότερο στους δύσκολους αυτούς καιρούς. Το αμάρτημα του φόνου βασίζεται στην πραγματικότητα, στο γεγονός ότι παρεμβαίνει στον ψυχικό σκοπό και όχι πραγματικά στο φόνο ενός ανθρώπινου φυσικού σώματος. Αυτός είναι ο λόγος που ο πόλεμος δεν είναι φόνος, όπως τον θεωρούν πολλοί καλοπροαίρετοι φανατικοί. Είναι η καταστροφή μορφών με την ευεργετική πρόθεση, αν μπορούσε κανείς να διερευνήσει το θείο σκοπό του πλανητικού λόγου. Όμως, είναι τα κίνητρα των προτετείων του πολέμου στο φυσικό πεδίο που τους καθιστούν κακούς. Αν ο πόλεμος δεν συνέβαινε, η πλανητική ζωή θα ανακαλούσε τις ψυχές των ανθρώπων σε μεγάλη κλίμακα μέσα από ό,τι το αποκαλούμε πράξεις του Θεού, σύμφωνα με τη στοργική του πρόθεση. Όταν κακοί άνθρωποι κατασταλάζουν έναν πόλεμο, αυτός φέρνει καλό από το κακό.
Μπορείτε λοιπόν να δείτε γιατί οι απόκρυφες επιστήμες τονίζουν τον κυκλικό νόμο και γιατί υπάρχει αυξανόμενο ενδιαφέρον για την επιστήμη της κυκλικής εκδήλωσης. Ο θάνατος φαίνεται συχνά να είναι άσκοπος. Αυτό συμβαίνει γιατί η πρόθεση της ψυχής δεν είναι γνωστή. Η περασμένη ανάπτυξη μέσα από τη διαδικασία της ενσάρκωσης παραμένει κρυφή. Οι αρχαίες κληρονομιές και τα περιβάλλοντα αγνοούνται και η αναγνώριση της φωνής της ψυχής δεν έχει ακόμα αναπτυχθεί γενικά. Αυτά ωστόσο είναι ζητήματα που βρίσκονται στο χείλος της αναγνώρισης, η αποκάλυψη είναι στο δρόμο της και γι' αυτό θέτω τα θεμέλια. 16. Συνεπώς, στον φυσικό θάνατο και στην πράξη της απόδοσης, η ψυχή η οποία αποχωρεί πρέπει να ασχοληθεί με τους εξής παράγοντες. 1. Το φυσικό στοιχειακό, την ολοκληρωμένη και συντονισμένη ζωή του φυσικού σώματος, το οποίο επιζητεί πάντα να συγκρατεί με τις ελκτικές δυνάμεις όλα τα συστατικά του μέρη και την αμοιβαία τους αλληλενέργεια. Αυτή η δύναμη εργάζεται μέσα από έναν αριθμό μικρών κέντρων. 2. Τον αιθερικό φορέα, ο οποίος έχει μια ισχυρή συντονισμένη δική του ζωή, η οποία εκφράζεται μέσα από τα 7 μεγάλα κέντρα, τα οποία αντιδρούν κάτω από την αστρική, την νοητική και την ψυχική παροθητική ενέργεια. Εργάζεται επίσης μέσα από ορισμένα μικρά κέντρα που δεν προορίζονται για ανταπόκριση σε εκείνη την όψη του εξοπλισμού του ανθρώπου, για την οποία η επ-π δηλώνει ότι δεν είναι αρχή, τον πυκνό φυσικό μηχανισμό. 17. Θα ήθελα λοιπόν να σας τονίσω το στοιχειώδες γεγονός ότι κάθε θεραπευτική ομάδα που επιζητεί να εργαστεί πάνω στις νέες γραμμές πρέπει, σαν προκαταρκτική προσπάθεια, να επιδιώξει να κατανοήσει κάπως τον παράγοντα του θανάτου, στον οποίο δόθηκε η ονομασία «η μεγάλη διαδικασία της αποκατάστασης» ή «η μεγάλη απόδοση». Αφορά την τέχνη της επιστροφής του σώματος στην πηγή των συστατικών του στοιχείων και της αποκατάστασης της ψυχής στην πηγή της ουσιαστικής της ύπαρξης με σοφία, ακρίβεια και σωστό χρονισμό. Το διατυπώνω με προσοχή γιατί επιζητώ να συλλογιστείτε προσεκτικά και συνετά το λεγόμενο ένιγμα του θανάτου. Είναι ένιγμα για τον άνθρωπο, αλλά όχι για τους μαθητές και τους γνώστες της σοφίας. 18. Το θέμα του θανάτου που εξετάζουμε τώρα πρέπει να το προσεγγίσουμε όσο το δυνατόν με πνεύμα κανονικότητας και επιστημονικής έρευνας. Το σύμπλεγμα του φόβου της ανθρωπότητας βρίσκει το σημείο εισόδου του στη συνείδηση του ανθρώπου μέσα από την πράξη του θανάτου. Ο βασικός φόβος είναι η αποτυχία επιβίωσης. Και όμως είναι το πιο κοινό φαινόμενο πάνω στον πλανήτη. Να το θυμάστε αυτό. Η πράξη του θανάτου είναι η μεγάλη παγκόσμια τελετουργία που διέπει όλη την πλανητική μας ζωή, αλλά μόνο στην ανθρώπινη οικογένεια και αμυδρά, πολύ αμυδρά, στο ζωικό βασίλειο, συναντάται η αντίδραση του φόβου. Αν μόνο μπορούσατε να δείτε τον αιθερικό κόσμο όπως τον βλέπουν εκείνοι που είναι στην εσωτερική πλευρά της εμπειρίας της ζωής, θα βλέπατε να συνεχίζεται αδιάκοπα και χωρίς καμία ανάπαυλα η μεγάλη πλανητική πράξη της απόδοσης. Θα βλέπατε να προχωρεί μια μεγάλη δραστηριότητα μέσα στον αιθερικό κόσμο, στον οποίο η άνιμα μούντι, η ζωώδης ψυχή και η ανθρώπινη ψυχή αποκαθιστούν συνεχώς την ουσία όλων των φυσικών μορφών στη μεγάλη δεξαμενή της ουσιώδους ουσίας. Η ουσιώδης αυτή ουσία είναι μια ζωτική
κατευθυνόμενη ενότητα, όπως η παγκόσμια ψυχή για την οποία ακούμε τόσα πολλά. Αυτή η αλληλεπίδραση της αρχής του θανάτου με την αρχή της ζωής παράγει τη βασική δραστηριότητα της δημιουργίας. Η παροθητική κατευθυντήρια δύναμη είναι ο νους του Θεού, του πλανητικού λόγου, καθώς επιδιώκει τους θείους σκοπούς του, παρασύροντας μαζί του σε αυτή τη διαδικασία όλα τα μέσα δια των οποίων εκδηλώνεται. 19. Μέσα από το θάνατο διεξάγεται μια μεγάλη διαδικασία ενοποίησης. Στην πτώση ενός φύλου και στην επακόλουθη ταύτισή του με το έδαφος στο οποίο πέφτει, έχουμε ένα μικρό παράδειγμα αυτής της μεγάλης και αιώνιας διαδικασίας ενοποίησης μέσα από το γίγνεσθε και το θάνατο ως αποτέλεσμα του γίγνεσθε. 20. Η καταστροφή του κύκλου του χωρισμού ως άτομα στο φυσικό πεδίο είναι ό,τι αποκαλούμε θάνατο με τη συνήθεια έννοια. Κατά συνέπεια, ο θάνατος είναι μια διαδικασία ενοποίησης. Τμήμα 12. Ο θάνατος είναι μια πράξη της ενόρασης που διαβιβάζεται από την ψυχή στην προσωπικότητα και μετά εκτελείται από την ατομική θέληση που βρίσκεται σε ομοφωνία με τη Θεία Θέληση. Τμήμα 12. 1. Στον υπανάπτυκτο ή μέσο άνθρωπο, η ψυχή παίζει πολύ μικρό ρόλο στη διαδικασία του θανάτου, πέρα από τη συνεισφορά μιας απλής ψυχικής απόφασης να τερματίσει τον κύκλο της ενσαρκωμένης ζωής πριν την επάνωδο στο φυσικό πεδίο. Τα σπέρματα του θανάτου είναι εγγενή στη φύση της μορφής και εκδηλώνονται ως ασθένεια ή ως γύρανση, χρησιμοποιώντας αυτή τη λέξη με την τεχνική και όχι τη συνήθη της έννοια, και η ψυχή ακολουθεί τα δικά της ενδιαφέροντα στο δικό της πεδίο μέχρι τη στιγμή που η εξελικτική διαδικασία επιφέρει μια κατάσταση στην οποία η ολοκλήρωση ή η στενή σχέση ανάμεσα στην ψυχή και στη μορφή είναι τόσο πραγματική, ώστε η ψυχή ταυτίζεται βαθιά με την εκδηλωμένη της έκφραση. Όταν το στάδιο αυτό επιτευχθεί, μπορούμε να πούμε ότι για πρώτη φορά η ψυχή έχει ενσαρκωθεί αληθινά. Κατέρχεται σε εκδήλωση αληθινά και ολόκληρη η ψυχική φύση συμμετέχει. Αυτό είναι ένα σημείο που πολύ λίγο τονίζεται ή γίνεται αντιληπτό. Στις προηγούμενες ζωές της ενσαρκούμενης ψυχής και για την πλειονότητα των κύκλων της εμπειρίας της ζωής, η ψυχή πολύ λίγο ενδιαφέρεται για ό,τι συμβαίνει. Η απολύτρωση της ουσίας από την οποία έγιναν όλες οι μορφές προωθείται σύμφωνα με τη φυσική διαδικασία και το κάρμα της ύλης είναι η αρχική διέπουσα δύναμη. Ακολουθείται με τον καιρό από το κάρμα που γεννάται από τη συγχώνευση ψυχής και μορφής, παρότι στα αρχικά στάδια πολύ μικρή ευθύνη αναλαμβάνεται από την ψυχή. Ό,τι συμβαίνει μέσα στο τριπλό ψυχικό περίβλημα είναι αναγκαστικά αποτέλεσμα των έμφυτων τάσεων της καθ' αυτής ουσίας. Όμως, με την πάροδο του χρόνου και καθώς η μία ενσάρκωση διαδέχεται την άλλη, το αποτέλεσμα της ενικούσας ψυχικής ποιότητας εφελκύει βαθμιαία το ήθος και μέσα από το ήθος που είναι η άσκηση της διακριτικής αίσθησης, η οποία αναπτύσσεται καθώς ο νους αποκτά αυξανόμενο έλεγχο, εφελκύεται μία αφυπνιζόμενη και τελικά μία αφυπνισμένη συνείδηση. Αυτή εκδηλώνεται αρχικά ως αίσθημα ευθύνης. Είναι αυτή που εδραιώνει βαθμιαία μία αυξανόμενη ταύτιση της ψυχής με τον φορέα της, τον κατώτερο τριπλό άνθρωπο. Τα σώματα γίνονται τότε συνεχώς πιο εκλεπτισμένα.
Τα σπέρματα του θανάτου και της ασθένειας δεν είναι πια τόσο ισχυρά. Η ευαισθησία της εσωτερικής ψυχικής αντίληψης αυξάνει, ωσότου έρθει ο καιρός κατά τον οποίο ο μοιημένος μαθητής πεθαίνει με μία πράξη της πνευματικής του θέλησης ή ανταποκρινόμενος στο ομαδικό κάρμα ή στο εθνικό ή στο πλανητικό κάρμα. 2. Στην περίπτωση του συνηθισμένου ανθρώπου, όταν ο σκοπός είναι ο θάνατος, η μάχη ανάμεσα στο φυσικό στοιχειακό και στην ψυχή είναι ο χαρακτηριστικός παράγοντας. Ονομάζεται αποκρυφιστικά λεμούρια αποχώρηση. Στην περίπτωση του μέσου πολίτη, στον οποίο η εστία της ζωής βρίσκεται στη φύση της επιθυμίας, η σύγκρουση διεξάγεται ανάμεσα στο αστρικό στοιχειακό και στην ψυχή και αυτή αποκαλείται ο θάνατος ενός Ατλάντιου. Όταν πρόκειται για μαθητές, η σύγκρουση είναι καθαρά νοητική και συχνά εστιάζεται γύρω από τη θέληση για υπηρεσία και την απόφαση να εκπληρωθεί μια ιδιαίτερη όψη του σχεδίου, καθώς και τη θέληση για επιστροφή με πλήρη δύναμη στο αστραμικό κέντρο. Όσον αφορά τους μοιημένους, δεν υπάρχει σύγκρουση, αλλά απλώς μία συνειδητή και εσκεμμένη απόσυρση. Αρκετά περίεργα, αν φαίνεται ότι υπάρχει σύγκρουση, αυτή διεξάγεται ανάμεσα στις δύο στοιχειακές δυνάμεις που παραμένουν τότε στην προσωπικότητα, του φυσικού στοιχειακού και της νοητικής ζωής. Δεν υπάρχει αστρικό στοιχειακό στον εξοπλισμό ενός μοιημένου υψηλής περιοπής. Η επιθυμία έχει ξεπεραστεί πλήρως όσον αφορά τη φύση του ατόμου. 3. Υπάρχει ένα άλλο σημείο που επιθυμώ να το θίξω και το οποίο σχετίζεται με την αέναη σύγκρουση που διεξάγεται ανάμεσα στις διαδικότητες του πυκνού φυσικού σώματος και του αιθερικού φορέα. Το φυσικό στοιχειακό, που είναι το όνομα που δίνουμε στην ολοκληρωμένη ζωή του φυσικού σώματος, και η ψυχή, καθώς επιζητεί να αποσύρει και να διαλύσει το σύνολο των συνδυασμένων ενεργειών του αιθερικού σώματος, βρίσκονται σε σφοδρή σύγκρουση και η διαδικασία είναι συχνά βίαιη και μακρά. Η μάχη αυτή διεξάγεται στη διάρκεια της μεγάλης ή μικρής περίοδου του κόμματος που χαρακτηρίζει τόσες πολλές νεκρικές κλίνες. Το κόμμα, μιλώντας εσωτερικά, είναι δύο ειδών. Υπάρχει το κόμμα της μάχης που προηγείται του αληθινού θανάτου. Υπάρχει επίσης το κόμμα της αποκατάστασης που συμβαίνει όταν η ψυχή έχει αποσύρει το νήμα ή όψη της συνείδησης, αλλά όχι το νήμα της ζωής, σε μια προσπάθεια να δώσει στο φυσικό στοιχειακό το χρόνο να επανακτήσει την κατοχή του στον οργανισμό και έτσι να αποκαταστήσει την υγεία. Προς το παρόν, η σύγχρονη επιστήμη δεν αναγνωρίζει τη διάκριση ανάμεσα στις δύο αυτές όψεις του κόμματος. Αργότερα, όταν γίνει συνηθέστερη η αιθερική ή ψυχορατική όραση, η ποιότητα του κόμματος το οποίο επικρατεί θα είναι γνωστή και τα στοιχεία της ελπίδας ή της απελπισίας δεν θα ελέγχουν πλέον. Οι φίλοι και οι συγγενείς του ανέστητου προσώπου θα γνωρίζουν ακριβώς αν παρακολουθούν μια μεγάλη και τελική απόσυρση από την παρούσα ενσάρκωση ή απλά μια διαδικασία αποκατάστασης. Στην τελευταία περίπτωση, η ψυχή διατηρεί ακόμα το άδραγμά της στο φυσικό σώμα μέσα από τα κέντρα, αλλά αναστέλει πρόσκαιρα όλες τις διαδικασίες ενεργοποίησης. Από αυτή την αναστολή εξαιρούνται το κέντρο της καρδιάς, ο σπλήνας και τα δύο μικρότερα κέντρα που συνδέονται με τον αναπνευστικό μηχανισμό. Παραμένουν κανονικώς ενεργά, αν και κάπως εξασθενημένα στη δραστηριότητά τους, και μέσα από αυτά διατηρείται ο έλεγχος. Όταν ο αληθινός θάνατος είναι η πρόθεση της ψυχής,
τότε πρώτα απ' όλα επιτελείται ο έλεγχος του σπλήνα. Ακολουθεί έπειτα ο έλεγχος των δύο μικρότερων κέντρων και τελικά ο έλεγχος του κέντρου της καρδιάς και ο άνθρωπος πεθαίνει. 4. Όλοι αυτοί οι παράγοντες προκαλούν στη δοκιμαστική ατραπό μία βίαιη σύγκρουση που αυξάνει καθώς ο άνθρωπος βαδίζει στην ατραπό της μαθητείας. Η δυναμικότητα της προσωπικότητας, κυρίαρχης και κυριαρχούμενης, προκαλεί έντονη καρμική δραστηριότητα. Γεγονότα και περιστατικά συσσωρεύονται γρήγορα και βίαια στην εμπειρία του μαθητή. Η ποιότητα του περιβάλλοντός του είναι η καλύτερη διαθέσιμη στους τρεις κόσμους. Η εμπειρία του κυμαίνεται μεταξύ των άκρων, εξοφλεί τις καρμικές του υποχρεώσεις και πληρώνει το τίμημα των σφαλμάτων του παρελθόντος με μεγάλη ταχύτητα. Όλο αυτό το διάστημα η μία ενσάρκωση διαδέχεται την άλλη και η γνώριμη διαδικασία του θανάτου που παρεμβαίνει ανάμεσα στους κύκλους της εμπειρίας συνεχίζεται. Ωστόσο και οι τρεις θάνατοι, φυσικός, αστρικός και νοητικός, διεξάγονται με μια σταθερά αφυπνιζόμενη κατάσταση επίγνωσης, καθώς αναπτύσσεται ο κατώτερος νους. Ο άνθρωπος δεν παρασύρεται πια, κοιμισμένος και αμαθής, από τον αιθερικό, αστρικό και νοητικό φορέα, αλλά ο καθένας τους γίνεται ένα γεγονός όπως και ο φυσικός θάνατος. Τελικά έρχεται η στιγμή κατά την οποία ο μαθητής πεθαίνει θεληματικά, με πλήρη συνείδηση και με πραγματική γνώση εγκαταλείπει τους διάφορους φορείς του. Η ψυχή ελέγχει σταθερά και τότε ο μαθητής επιφέρει το θάνατο με μία πράξη ψυχικής θέλησης και γνωρίζει ακριβώς τι κάνει. 5. Στην περίπτωση των πολύ αναπτυγμένων ανθρώπινων όντων συναντούμε συχνά μία αίσθηση πρόγνωσης ως προς την εποχή του θανάτου. Αυτή είναι επακόλουθο εγωικής επαφής και επίγνωσης των επιθυμιών του εγώ. Συνεπάγεται μερικές φορές τη γνώση αυτής καθ' αυτής της ημέρας του θανάτου σε συνδυασμό με τη διατήρηση της αυτοδιάθεσης μέχρι την τελική στιγμή της απόσυρσης. Στην περίπτωση των μοιημένων υπάρχει κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Υπάρχει η νοήμων κατανόηση των νόμων της αφαίρεσης και αυτή επιτρέπει σε εκείνον που κάνει τη μετάσταση να αποσύρεται συνειδητά και με πλήρως αφυπνισμένη συνείδηση από το φυσικό σώμα και έτσι να λειτουργεί στο αστρικό πεδίο. Συνεπάγεται τη διατήρηση της συνέχειας της συνείδησης έτσι ώστε να μην παρατηρείται κανένα χάσμα ανάμεσα στην αίσθηση της επίγνωσης στο φυσικό πεδίο και εκείνης της μεταθανάτιας κατάστασης. Ο άνθρωπος ξέρει πως είναι όπως και πριν, μολονότι χωρίς το όργανο με το οποίο μπορεί να έρχεται σε επαφή με το φυσικό πεδίο. Διατηρεί την επίγνωση των καταστάσεων του αισθήματος και των σκέψεων εκείνων που αγαπά, παρότι δεν μπορεί να αντιληφθεί ούτε να έρθει σε επαφή με τον πυκνό φυσικό φορέα. Μπορεί να επικοινωνήσει μαζί τους στο αστρικό πεδίο ή τηλεπαθητικά μέσω του νου, αν εκείνοι και αυτός βρίσκονται σε επικοινωνία, αλλά η επικοινωνία που συνεπάγεται τη χρήση των 5 φυσικών αισθήσεων της αντίληψης είναι αναγκαστικά έξω από την εμβέλειά του. Είναι ωστόσο χρήσιμο να θυμάστε πως αστρικά και νοητικά η αλληλεπίδραση μπορεί να είναι στενότερη και πιο ευαίσθητη από κάθε άλλη φορά, γιατί έχει απελευθερωθεί από το εμπόδιο του φυσικού σώματος. Δύο πράγματα ωστόσο αντιστρατεύονται αυτή την αλληλεπίδραση. Το ένα είναι η θλίψη και η βίαιη συναισθηματική αναστάτωση εκείνων που μένουν πίσω και το άλλο, στην περίπτωση του μέσου ανθρώπινου όντος, είναι η άγνοια και η αμηχανία του ανθρώπου καθώς στέκει αντιμέτωπος με ό,τι είναι για τον ίδιο νέες συνθήκες, παρότι είναι πραγματικά παλιές συνθήκες
αν μόνο μπορούσε να το αντιληφθεί. Εφόσον οι άνθρωποι χάσουν το φόβο του θανάτου και εδραιώσουν μία κατανόηση του μεταθανάτιου κόσμου, η οποία δεν θα βασίζεται σε παραισθήσεις και ιστερίες, ούτε στα συμπεράσματα, συχνά χωρίς νοημοσύνη, του μέσου medium, που μιλά κάτω από τον έλεγχο της δικής του σκεπτομορφής, η οποία δομείται από τον ίδιο και τον κύκλο των παριστάμενων, θα έχουμε τον πρέποντα έλεγχο της διαδικασίας του θανάτου. Θα χειριζόμαστε προσεκτικά την κατάσταση όσων έμειναν πίσω, έτσι ώστε να μην υπάρχει διακοπή της σχέσης, ούτε και εσφαλμένη δαπάνη ενέργειας. 6. Θα πρέπει να θυμάστε πως ο σκοπός και η θέληση της ψυχής, η πνευματική αποφασιστικότητα να είσαι και να πράττεις, χρησιμοποιεί το νήμα ψυχή, τη σουτράτμα, το ρεύμα της ζωής, ως το μέσον της έκφρασής της στη μορφή. Αυτό το ρεύμα της ζωής διαφοροποιείται σε 2 ρεύματα ή 2 νήματα όταν φτάνει στο σώμα και αγκυροβολεί, αν μπορώ να το εκφράσω έτσι, σε 2 περιοχές αυτού του σώματος. Αυτό συμβολίζει τις διαφοροποιήσεις του άτμα ή πνεύματος στις 2 αντανακλάσεις του, την ψυχή και το σώμα. Η ψυχή ή όψη συνείδηση, αυτό που κάνει ένα ανθρώπινο όν μία έλογη σκεπτόμενη οντότητα, αγκυροβολεί με μία όψη του ψυχικού αυτού νήματος σε μία έδρα στον εγκέφαλο που βρίσκεται στην περιοχή της επίφυσης. Η άλλη όψη της ζωής που εμψυχώνει κάθε άτομο του σώματος και η οποία συνιστά την αρχή της συνοχής ή της ολοκλήρωσης, βρίσκει το δρόμο προς την καρδιά και εστιάζεται ή αγκυροβολεί εκεί. Από τα 2 αυτά σημεία, ο πνευματικός άνθρωπος επιδιώκει να ελέγξει το μηχανισμό. Έτσι, γίνεται εφικτή η λειτουργία στο φυσικό πεδίο και η αντικειμενική ύπαρξη γίνεται ένας προσωρινός τρόπος έκφρασης. Η ψυχή, εδρεύοντας τον εγκέφαλο, καθιστά τον άνθρωπο μία νοήμωνα έλογη οντότητα, αυτοσυνείδητη και αυτεξούσια. Έχει επίγνωση σε ποικίλο βαθμό του κόσμου στον οποίο ζει, ανάλογα με το σημείο της εξέλιξης και την επακόλουθη ανάπτυξη του μηχανισμού. Ο μηχανισμός αυτός έχει τριπλή έκφραση. Υπάρχουν πρώτα απ' όλα τα νάντις και τα 7 κέντρα δύναμης. Έπειτα το νευρικό σύστημα στις 3 υποδιαιρέσεις του, εγκεφαλονοτιαίο, συμπαθητικό και περιφερειακό. Και κατόπιν υπάρχει το ενδοκρινικό σύστημα που μπορεί να θεωρηθεί σαν η πιο πυκνή όψη ή εξωτερήκευση των άλλων 2. Η ψυχή, εδρεύοντας την καρδιά, είναι η αρχή της ζωής, η αρχή του αυτοκαθορισμού, ο κεντρικός πυρήνας της θετικής ενέργειας, μέσα από την οποία όλα τα άτομα του σώματος διατηρούνται στην ορθή τους θέση και υποτάσσονται στη θέληση για είναι της ψυχής. Αυτή η αρχή της ζωής χρησιμοποιεί το ρεύμα του αίματος ως τον τρόπο έκφρασής της και ως τον ελέγχοντα πράκτορά της και μέσα από τη στενή σχέση του ενδοκρινικού συστήματος με τη ροή του αίματος έχουμε τις 2 όψεις της ψυχικής δραστηριότητας να συνενώνονται προκειμένου να καταστήσουν τον άνθρωπο μια ζώσα, συνειδητή, λειτουργική οντότητα που διέπεται από την ψυχή και εκφράζει το σκοπό της ψυχής σε όλες τις δραστηριότητες του καθημερινού βίου. Ο θάνατος, συνεπώς, είναι κυριολεκτικά η απόσυρση από την καρδιά και από το κεφάλι των 2 αυτών ρευμάτων ενέργειας, προκαλώντας κατά συνέπεια ολοκληρωτική απώλεια της συνείδησης και διάσπαση του σώματος. Ο θάνατος διαφέρει από τον ύπνο κατά το ότι αμφότερα τα ρεύματα ενέργειας αποσύρονται. Στον ύπνο αποσύρεται μόνο το νήμα ενέργειας που είναι αγκυροβολημένο στον εγκέφαλο και όταν συμβαίνει αυτό, ο άνθρωπος πέφτει σε ασυνειδησία. Με αυτό εννοούμε ότι η συνείδησή του ή η αίσθηση της επίγνωσης εστιάζεται αλλού.
η προσοχή του δεν κατευθύνεται πλέον στα απτά και φυσικά πράγματα, αλλά στρέφεται σε έναν άλλο κόσμο ύπαρξης και επικεντρώνεται σε έναν άλλον εξοπλισμό ή μηχανισμό. Στο θάνατο, αμφότερα τα νήματα αποσύρονται ή ενοποιούνται στο νήμα της ζωής. Η ζωτικότητα πάβει να εισδύει μέσα από τη ροή του αίματος και η καρδιά αποτυγχάνει να λειτουργήσει, όπως ακριβώς και ο εγκέφαλος αποτυγχάνει να αποτυπώσει και έτσι επέρχεται σιγή. Το σπίτι είναι άδειο. Η δραστηριότητα πάβει εκτός από την εκπληκτική και άμεση εκείνη δραστηριότητα που είναι προνόμιο της ίδιας της ύλης και η οποία εκφράζεται στη διαδικασία της αποσύνθεσης. 7. Όταν ο μαθητής ή ο μοιημένος ταυτίζεται με την ψυχή και όταν η ανταχκάρανα έχει δομηθεί με τη χρήση της αρχής της ζωής, τότε ο μαθητής διαφεύγει από τον έλεγχο του παγκόσμιου φυσικού αυτού νόμου και χρησιμοποιεί ή απορρίπτει το σώμα κατά βούληση με την απέτηση της πνευματικής θέλησης ή με την αναγνώριση των αναγκών της ιεραρχίας ή των σκοπών της σαμπάλα. 8. Στο ζήτημα του θανάτου, η ελεύθερη αυτή βούληση έχει σε τελική ανάλυση μία σαφή σχέση με την ψυχή, συνειδητά ή ασυνείδητα, ακολουθείται η θέληση της ψυχής όσον αφορά την απόφαση του θανάτου και αυτή η ιδέα μεταφέρει μαζί της πολλές συνέπειες, τις οποίες οι σπουδαστές θα έκαναν καλά να συλλογιστούν. 9. Αρκεί να πω ότι οι 3 κύριες ασθένειες της ανθρωπότητας, στις οποίες αναφέρθηκα, παίρνουν το φόρο τους από τους μαθητές, ιδιαίτερα όταν επιφέρουν την απελευθέρωση της ψυχής από το φορέα της. Ωστόσο, όσο και αν φαίνεται ελάχιστα, ελέγχονται σε αυτές τις περιπτώσεις από τα ψυχικά επίπεδα και η αποχώρηση σχεδιάζεται να συμβεί ως αποτέλεσμα της απόφασης της ψυχής και όχι ως αποτέλεσμα της δραστικότητας της ασθένειας. 10. Οι διαδικασίες της αφαίρεσης, όπως μπορείτε έτσι να δείτε, συνδέονται με την όψη της ζωής, κινητοποιούνται με μία πράξη της πνευματικής θέλησης και συνιστούν την αρχή της Ανάστασης που κρύβεται στο έργο του καταστροφέα, όπως το εκφράζει ένα παλιό εσωτερικό ρητό. Την κατώτατη εκδήλωση αυτής της αρχής μπορούμε να τη δούμε στη διαδικασία εκείνου που καλούμε θάνατο, ο οποίος είναι στην πραγματικότητα ένα μέσο με το οποίο αφαιρείται η αρχή της ζωής, που εμψυχώνεται από συνείδηση, από τη μορφή ή τα σώματα στους 3 κόσμους.